Να κάνεις οικογένεια και να μην εκπληρώσεις τα όνειρά σου, ή να εκπληρώσεις τα όνειρά σου και να μην κάνεις οικογένεια. Κοίτα, για κάποιους βέβαια το όνειρό τους το ύψιστο είναι η οικογένεια. Συμφωνώ. Αλλά για μένα η αλήθεια είναι δεν είναι το ύψιστο. Νιώθω ότι επειδή τη φοβάμαι λίγο την οικογένεια σαν οικογένεια, γιατί έχω δει τι συμβαίνει, αισθάνομαι ότι δεν είναι από τα main goals μου και ούτε ότι είναι ο δρόμος προς την ευτυχία. Οπότε προτιμώ το να εκπληρώσω τα όνειρά μου. Και εγώ αυτό προτιμώ, αυτό θα απαντήσω, αν και είμαι άνθρωπος της οικογένειας, θέλω να κάνω, πάντα ήθελα, δηλαδή θα είναι τεράστιο πλήγμα για εμένα να μην κάνω, αλλά δεν θα μπορούσα και να το διαλέξω. Γιατί θα είμαι ένα αποθυμένο. Κυριολεκτικά θα είχα πολλά αποθυμένα και θα ήμουνα δυστυχισμένη όντως, παρόλο που θα ήταν πλήγμα. Αλλά δεν μπορώ να